Πάει. Θέλεις άλλο μπισκότο? Να ποτίξεις? Βάζω στην άκρη τώρα, στην άκρη. Στάζει τώρα. Βάζω εκεί δίπλα στο πιάτο. Εκεί. Μπράβο. Το κουτάλι ανεκάτεψέ το. Μπράβο. Εντάξει, βάλει τώρα το κουτάλι δίπλα στο... δίπλα, έτσι, μπράβο. Είδες σου ξέρει ζωή, είσαι μεγάλη. Αυτό τώρα δεν είναι καλό. Θες να πιεις λίγο τσάι? Το κουτάλι να πιεις. Αυτό δεν είναι καλό πια. Πετάξουμε. Πάπα αυτό, πάπα. Αυτό στο κουτάλι το ανακατέψουμε και θα πιεις τσάι. Πιεις τσάι. Χαμομήλι είναι. Χαμομήλι, ναι. Ωραίο είναι. Καλό, Χαμομήλι, ναι. Μήλι είναι. Όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί. Μετά θα βάλεις το κουτάλι στο στόμα σου. Είναι βρώμικο μετά. Τσάι. Χαμομήλι.